Ωραία παιδιά, μου κλείσε το βίντεο επειδή μου είχε πέσει το κινητό. Και αυτό ήταν νουμπίδι απλά. Έλεος με αυτό τώρα. Ρε φίλε τώρα. Όλοι οι χαζοί σε μένα πέφτουν. Όλοι οι χαζοί σε μένα έρχονται. Τι κάνει όσοι το είδατε. Εντάξει ρε φίλε, ο άλλος μου έκανε πάνω κάτω να γίνουμε friend. Ωραία φίλε. Τι φάση, και οι δύο ψαράδες είναι. Περιμένετε μια ώρα. Έχει ράφτ. Τέλειο skin αυτό. Ωραία. Θα πέσουμε. Άμα είναι εκεί αυτό. Πού είναι το νησί το λες. Τέλος πάντων. Αν εκεί. Ωραία φίλε. Είναι μακριά. Θα πέσω εδώ στο σπίτι. Τι έχετε, εντάξει. Πάντα εδώ έχει chest. Πάντα εδώ έχει chest. Τι έτυχα. Οκ. Τώρα το είδα αυτό. Ωραία. Περιμένετε να φτιάξω, ωραία. Ωραία, εντάξει. Ωραία, έχω ασπίδα. Εντάξει, πέφτει το Λεωνάρντο.
Πάω να τα πάρω. Έλα τώρα. Ρε φίλε, δεν μπορώ να πάρω αυτά. Α, είναι εκεί. Πρέπει να πάω να τους πάω με build fight. Εντάξει, δεν είμαι τόσο καλός στο build. Έμεινα από materials. Απλά αυτοκτονάω. Πλάκα έκανα. Ένας παίκτης. Καλό. Τι απόφυγα. Απλά... το είδατε όλοι σας. Πρώτον, δεν με πέτυχε ούτε λίγο. Εγώ και δεύτερον ήταν νουμπάκι. Από πού τώρα? Α, εδώ ο Πίτερ. Α, απλά 70 damage ήταν. Όπα, epic pump. Όπα. Ωραία, εντάξει. Όπα. Μπρο μου. Αυτό ήταν δύσκολο. Περιμένετε. Ο φίλος μου εντάξει έχει raft. Μα ήθελα τώρα να τον σώσω και απλά βγαίνει από το game. Ωραία φίλε. Α, δεν είχε καλά όπλα. Από ό,τι βλέπω. Ποτέ έχτισα πυραμίδα. Πού ήταν τα πράγματα της Αλήνης? Είχε σνάιπερ. Πήγαινε. Δικά μου build είναι αυτά, ναι. Α, να οι άλλοι. Δεν μπορώ να τους πετύχω ούτε λίγο. Έλα, θέλω μια 200. Να τους πετύχω. Ρε! Το πιο εύκολο δεν μπορώ εγώ όμως. Επειδή δεν έχει scope. Ρε! Απλά επειδή δεν έχει scope δεν μπορώ να πετύχω 200 ή 100. Μπορώ απλά. Τώρα δεν το έκανα γιατί νόμιζα ότι με είχαν πάρει χαμπάρι. Όπα, από πού? Ναι. Εντάξει, ρε φίλε. No scope! Από 2 μέτρα, λογικό. Αυτό είναι καλό. Εντάξει, ρε. Είναι το no scope απλά. Εντάξει, δεν ήταν και κάτι τρομερό. Είναι 39 άτομα.
Είδα άτομο. Όχι. Απλά δεν ήταν άτομο. Εν τω μεταξύ έχω epic sniper. Αυτό το κάνω πάντα. Θα πυροβολήσω απλά όπου να είναι. Σιγά να μην πετύχω κάποιον. Και τώρα φανταστείτε. Μέσα στο store μου πυροβολήσα. Σιγά να πετύχω κάποιον, ρε φίλε. Σιγά να μην πετύχω κάποιον. Περίμενε. Σιγά να πετύχω. Δεν νομίζω να πετύχω κάποιον. Σίγουρα ότι εκεί δεν έχει άτομα. Έλα, θέλω μια 110 να... Με έχουν πάρει απλά είδηση. Και απλά μου έρχονται κοντινό. Και οι δύο τους. Μπρο. Εντάξει, είχε... Πότε βγήκα 19ος θέση. Αφού πριν που είδα ήταν 39 άτομα. Να δω ποιοι παίζουν. Ωραία, εντάξει. Το έχω πάει 6. Γιατί ρε φίλε. Έλεος. Μπορώ βέβαια να το αγοράσω. Άμα το αγοράσω θα μου τα δώσει όλα και αυτά που δεν έχω ξεκλειδώσει. Γιατί όταν πάω τώρα το upgrade μου τα ανάβει όλα άσπρα. Θα παίξω zero. Όχι. Θα παίξω Ranked Battle Royale. Είμαι Platinum 3. Απλά. Platinum 3. 28% Platinum 3. Όχι solo. Δεν πειράζει. Μπήκε αυτός στο item shop. Είναι καινούριο skin αυτός. Επειδή λέει από πάνω new. Από εκεί κατάλαβα. Δηλαδή, άμα έχεις ένα χελωνονιτζάκι, παράδειγμα, από πίσω δεν έχει ένα καβούκι. Και άμα αγοράσεις και αυτό και το έχεις... Περιμένετε να δω κάτω. Και το έχεις και έχει και το χελωνονιτζάκι. Αυτά τα έχω από παλιά. Εδώ τα δύο skin. Αυτό είναι ωραίο glider. Αυτό ωραία φίλε. Εντάξει, αυτό το skin και αν δεν είναι tryhard. Γιατί έχει δύο πίστολ. Μου φάνηκε.
πόσο, 165 χέντα. Χέντα, 85. Platinum 3. Θέλω να πάω Diamond 1. Βρήκα ένα σημείο που δεν πέφτει κάποιες φορές άτομο. Είναι στο βουνό που δεν πέφτουνε ποτέ άτομα. Ποτέ δεν πέφτουν άτομα εδώ, στο βουνό. Στο βουνό. Θα πάρω αυτό. Άτομο. Εντάξει, τίποτα το δύσκολο. Απλά ήταν τόσο εύκολο άτομο. Ούτε ένα λεπτό δεν έχω μπει και έκανα ένα kill. Τέλειο απλά. Τι. Έλα τώρα. Πού είναι το άτομο που άκουσα. Όπα, είδα άτομο εκεί κάτω. Πρέπει να πάρω. Έλα, πήγα να τον πετύχω. Πέτυχα τον bot. Λέει. 48 damage του έχω σκάσει. Έλα να του ρίξω μια χέντα να πεθαίνει το bot. Πού είδος, πόσες σφαίρες έχω 20. Θα πάω να φύγω με launchpad και να πάω εκεί. Ή βασικά είμαι εδώ. Θα μπορώ. Αυτό. Ωραία. Ωραία. Τέλεια. Τέλεια. Οκ. Ωραία, φίλε. Ωραία. Επιτέλους το πήγα 6 στα 7. 6. Που τόση ώρα προσπαθούσα να το πάω 6 στα 7. Επειδή έκανα bonus goals. Όπα ρε.
Αυτό δεν ξέρω γιατί το κάνω. Εντάξει, αυτό που έκανα είναι λίγο χαζό. Όπα ρε. Όπα ρε. Τέλεια. Sniper Rifle. Αυτόν από πότε τον σκότωσα. Έχω μετάλλιο, όχι. Ωραία εδώ. Όταν μπαίνει κάποιο, ταν. Θα πάω από εδώ. Θα πάω. Όπα ρε. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας!